Τώρα σκοτάδι. Α! Άσου. Ξέρω, μου έχετε ζητήσει πάρα πολύ να κάνω FNAF content, FNAF games και πάλι λέγοντας, και αποφάσισα σήμερα να ξεκινήσω με FNAF, αλλά κάτι πιο ιδιαίτερο. Θα κάνουμε react στο FNAF VHS tapes, που είναι μια αληθοανή, έτσι, ταινία, αν θέλετε, του FNAF. Και από ό,τι ξέρω είναι πολύ τρομακτική. Οπότε, stay tuned, βάλα ακουστικά και φύγαμε. Αυτό εδώ είναι το lobby, όπως έχουμε και στα FNAF games, New Game Continue. Αυτός ο σκηνοθέτη, ο οποίος μόνο δεν πάει κάτι πάρα πολύ καλά. Continue, Night 2. Okay. Αυτό είναι ένα fan-made animation από τον Valox για το FNAF. Και το έχει κάνει το FNAF όπως το έχει ξαναδεί. Επεισόδιο νούμερο 1. Δεν είναι το κλασικό, έτσι, γραφείο που έχουμε στο FNAF με τις κάμερες. Επιστρέφουμε. Ανοίγουν οι πόρτες. Όχι. Όχι, οι πόρτες ανοιχτές, φίλοι. Αυτό είναι το χειρότερο που μπορεί να γίνει από όλα. Όχι, μάτια. Φρέντι, κάτσε καλά. Τι έγινε, χάλασε. Έζησαν όλα. Οκ. Τώρα σκοτάδι. Άσου. Δεν το περίμενα. Happiest day. Είμαστε πάλι εδώ. Αυτή τη φορά φαίνεται ότι λειτουργούν όλα σωστά. Η κάμερα κουνιέται λίγο πως δεν έχω ζαλιστεί. Οι πόρτες γιατί είναι ανοιχτές. Οκ. Κάπου πάμε τώρα εμείς. Θυμίζει πολύ το FNAF Security Breach αυτό το βίντεο. Αυτό το series. Το είχαμε παίξει στο άλλο κανάλι. Κάπου πάμε τώρα. Η Τσίκα! Η μάσκα της Τσίκα. Τι γίνεται εδώ, ρε? Πιο δυνατά. Όπα, ρε. Τι βλέπουμε? Ρε φίλε, πού πας και εσύ? Κάτσε εκεί μες στο γραφείο σου, κλείσει τις πόρτες, να είσαι χαλαρός, να είσαι ήρεμος εκεί πέρα μέσα. Γιατί βγαίνεις και περπατάς από εδώ και από εκεί? Και τώρα με κάποιον μιλάω από ό,τι φαίνεται. Αχα. Θα εκραγεί, ναι, what? Θα εκραγεί κάτι, είπε, θα εκραγεί το generator. Γιατί είμαστε ακόμα εδώ, γιατί δεν τρέχεις? Ο Λύκος. Όχι, συγγνώμη, φεύγω. Τρέχα, ρε. Τρέχα, τι κάτσε, κοιτάς τότε. Το animatronic. Oh no. Να σου. Χρειάζομαι μισό λεπτάκι. Ήρθε δει Βλαντιμίρ το υπόλοιπο. Τι συμβαίνει εδώ? Δεν βλέπω και καλά τώρα με το γυαλί. Κάτι φωτιές βλέπω, ρε. Πού τρέχουμε? Τι μας κυνηγάει? Οκ. Βλαντιμίρ ψιλοφοβάται. Τι είναι εδώ πέρα? Κρυφίστηκα μέσα στη χέστρα. Αυτός είναι ο Siren, έρχεται τα backrooms. Γιατί είμαστε μέσα σε μια χέστρα? Τι καταλαβαίνει τι συμβαίνει εδώ? Κάτι καίγεται εκεί. Τρέκα, έρχεται πάνω μας αυτό. Φίλε, φύγει από εκεί, έρχεται πάνω μας αυτό. Ο Φρέντι είναι αυτός εκεί, δεν βλέπω καλά. Η Μπον είναι. Ποιος είναι, ρε? Αυτό φαίνεται λες για την κόλαση βγαλμένο, ρε. Έχει φωτιές επάνω. Νομίζω μας σκότωσε. Πυροσβεστική. Ναι, νομίζω πήραμε λίγο φωτιά κόλος μας. Ωραία. Φίλε, πόσο ρεαλιστικό είναι αυτό, βρε? Οκ. Και αστυνομία. Φυσικά. Έγινε εκεί πέρα μέσα δολοφονία. Δεν βλέπω χωστόρια με αυτά τα πράγματα.
Οκ, όλο το μέρος πήρε φωτιά. Όλο το εργοστάσιο FNAF πήρε φωτιά. Και εδώ μένει μόνο η μάσκα της Τσίκα. Οκ. Α, όχι, και άλλες μάσκες. Να, και του Φρέντε και της Μπόνι. Κάτι κακό συνέβη εδώ, μάγκες. Και της Φόξι. Και αυτό τι είναι εκεί κάτω. Βλέπω καλά τι είναι αυτό εκεί πέρα. Οκ. Κάτι κακό συμβαίνει εκεί πέρα μέσα. Ακόμα ζούμε. Όχι. Ποιανού μάσκα αυτή τώρα. Γράψτε μου στα σχόλια ποια είναι η μάσκα αυτή, γιατί έχω ξεχάσει. Αυτό. Α, αυτόν. Αυτόν ρε φίλε, ναι. Αυτόν Archive. Οκ. Πολύ ωραίο θα πω εγώ. Αλλά δεν τελειώνει εδώ η ιστορία του FNAF, περιμένετε. Και για ακόμα μια κλασική μέρα βρισκόμαστε πάλι στο γραφείο. Α! Αυτή τη φορά κλείσαμε τις πόρτες. Μπράβο, επιτέλους. Όχι, ρεύμα. Όχι. Κρύψου κάτω το γραφείο, ρε φίλε. Κρύψου κάπου, μην κάθεσαι εκεί πέρα. Κρύψου κάπου. Μην κάθεσαι εκεί, Ναι, ευχαριστώ, κρύβεται κάπου, ρε φίλε. Πάλι καλά. Α, Καλά, τόση ώρα έχεις την ντουλάπα πίσω και δεν κρυβόσαι μέσα στην ντουλάπα, ρε. Ακουβήματα. Όχι. Όχι. Ο Φρέντ είναι. Ποιος είναι? Με έχει δει. Με κοιτάνε τα μάτια του. Ωρε μάτι. Οκ. Όλα καλά. Τώρα χτυπάει το τηλέφωνο. Δεν καταλαβαίνω καν τι λέει και πώς μιλάει αυτός. Τα animatronics. They just... Λέω ότι απλά σε κοιτάνε. Οκ. Βλέπουμε τις αναμνήσεις του και καλά τώρα. Μάλλον ναι. Έκλεισε. Η Foxy μάλλον δεν είναι στα καλά της, λέει. Οκ. Να τους κρατήσω μακριά. Εντάξει, ό,τι πεις. Μην ανησυχείς, Φρίτζ. Τι έγινε? Ξέρω πως είναι, λέει. Να είσαι παγιδευμένος σε ένα κουτί. Ξεχασμένος. Είμαι εδώ πέρα για πάρα πολύ καιρό, λέει. Συγγνώμη εκ μέρους τους. Όχι. Όχι, λέει. Καταλαβαίνω τον θυμό τους. Είναι απέσιο. Απλά προσπαθείς να βοηθήσεις, λέει. Κάτι έχει συμβεί πολύ κακό αυτή τη στιγμή. Θυμάμαι. Τι θυμάσαι, ρε μαγκάου? Γελούσαν με μένα. Μου είπαν ότι ήμουν πολύ νέος για να παίξω μαζί τους. Μυρίζομαι ιστορία bullying. Τους είπα μπαμπάς μου ήταν ο διοικητής του κτηρίου. Συνέχιζε να με σπρώχνουνε. Οκ. Τι είναι αυτές οι μάσκες, κύριε? Σαν Λέγκο είναι, ρε. Με κλείδωσαν έξω μέσα στην βροχή σαν αστείο. Αυτά είναι σαν Λέγκο, ρε. Κανείς δεν μπορούσε να μ' ακούσει. Πάνω από τα γέλια τους και την δυνατή μουσική. Αυτό είναι FNAF! What the... Οκ, αυτό είναι πολύ creepy. Πολύ creepy. Τον είδα να έρχεται στο μόβα μάξι του και έτρεξα να του πω για τους μπούλιδες μου. Για τους μπούλιδες. Οι μπούλιδες. Αλλά όσο πλησίασα τον είδα να κρατάει κάτι. Τι κράταγε, πιστόλι? Τι κράταγε? Μου είπε να κατηγορήσω τον πατέρα μου. Δεν μπορούσα να κουνηθώ. Ήμουνα τόσο μπερδεμένος και φοβισμένος. Οκ. Με άρπαξε και με βάρεσε ξανά και ξανά. Ένιωθα το αντικείμενο να φτάνει, να μπαίνει μέσα στο σώμα μου. Οκ.
Δεν είχα καν χρόνο για να φωνάξω. Before he read my throat. Κάπου μετά λέει λιποθεί. What? Ήμουνα κάτω ξαπλωμένος στην καταιγίδα μόνος μου, αλλά όχι πολύ. Ήρθες να βοηθήσεις κάποιος? Ωχ, είναι αυτό εδώ. Αυτός ή άλλο ποιος είναι? Ω, Χριστούγεννα, τι έγινε? Και τηλέφωνα βάρανε. Οκ, εδώ είναι καλοκαίρι για Χριστούγεννα, δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Και εμείς φεύγουμε, πάμε να πάρουμε το τηλέφωνο. Αχα. Οκ. Γιατί είναι τόσο πολύ creepy αυτό, ρε? Οπα. Ωχ, γιατί τρέχουμε? Εδώ είναι κάτι δώρα πεσμένα στο πάτωμα, ανοιγμένα. Όχι. Ωχ. Και αυτή η πόρτα είναι μισοανοιχτή. Α, είμαστε έξω στη βροχή τώρα. Α. Ω, κάτι εκεί κάτω. Ω, προχύμπη, θα φάμε μπαρ, τι έγινε? Τι λέει αυτό, ρε? Οκ. Πόνας! Και με κοιτάει, δες το, δεν έχει φύγει. Εντάξει. Ας δούμε τώρα το Night 1 των FNAF VHS. Οκ, λέει πρώτη μέρα στη δουλειά. Καλά να πάει αυτό. Ωραία, έχουμε ντουλάπες πίσω μας. Οι δύο πόρτες, τηλέφωνο και μπροστά κάμερες και τα κλασικά πράγματα που έχουμε στο γραφείο. Τι κάνει έτσι? Ω, η πόρτα έχει μπουνιές. Death trap, λέει. Παγίδα θανάτου. Οκ. Καλά ρε, βάλανε έναν τύπο, έναν αρχάριο στη δουλειά αυτή. Καλά θα πάει αυτό. Οκ, τα φώτα ανάψανε, εντάξει. Βλέπουμε έτσι λίγο τι γίνεται απ' έξω. Ο άλλος που μιλάει, πώς σταματήσει να μας πρίζει? Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Οκ, θα ξεκινήσουμε, λέει, τη δουλειά. Πρώτη μέρα, βασικά πρώτη νύχτα. Οκ, μπαταρία έχουμε. Μπαταρία δεν έχουμε, μας τελειώνει. Φίλε, σου τελειώνει η μπαταρία γρήγορα, να ξέρεις. I mean, I'm going to hear if anyone breaks in. The place isn't exactly soundproof. We've also got the security cameras around the building. The camera right here for my own protection. Okay. I'm not kidding. Okay, they're gone. Look, they. I don't know what's going on. Α, βλέπει τα animatronics να κουνιούνται. Καλησπέρα στη δουλειά, καλώς ήρθες. Δεν έχεις μπαταρία όμως. Άμα δεν έχεις μπαταρία δεν θα πεθάνουμε. Κλείς τις κάμερες, θα πεθάνουμε. Ωχ, κάτι άκουσα. Πού πας, μη βγαίνεις, γιατί βγαίνεις? Αυτό δεν το κάνουμε ποτέ, γιατί βγαίνεις έξω? Ωραία. Ωραία. Βασικά όχι ωραία. Πού πας? Γύρνα πίσω! Καλά, δεν συνενημέρωσε κανείς πρώτη μέρα στη δουλειά. Βασικά πρώτη νύχτα να μην βγαίνεις από εκεί πέρα μέσα. Δεν σε ενημέρωσε κανείς. Δεν του είπε κανείς για αυτό το πράγμα, μάλλον, Ωραία. Γύρνα πίσω. Η τσίκα. Γύρνα πίσω, σε κοιτάει.
Γύρνα πίσω, Ωραία, αρχώθηκα, ρε. Τρέχα. Τρέχα πίσω στο γραφείο. Είναι πίσω σου. Τα μάτια. Ωραία, τα μάτια. Κλείσε τις πόρτες. Ωραίος. Δεν έχεις μπαταρία μας, φίλε. Okay, I'm calling the police. Δεν έχεις μπαταρία, τελειώνει. I have no idea what's going on here. Θα πεθάνουμε, αυτό θα γίνεται. Πάει το ρεύμα και τώρα ανοίγουν οι πόρτες. Ωραία. Καταπληκτικά θα πάει αυτό. Ο Φρέντι. Τρέχα. Τρέχα. Όχι πάλι τα κόκκινα μάτια. Τρέχα. Δεν σε κοιτάει, ρε, τρέχα, μην κάθεσαι. Μπουσουλάει, ρε. Μη μπουσουλάς, τρέχα. Τέλους. Ωραία, πήγαινε κρύψου κάπου αλλού, δεν ξέρω που θα πας. Κρύψου κάπου αλλού. Η τσίκα. Καλά πάει αυτό, ρε. Αυτό πάει πολύ καλά. Νομίζω μια ξύλινη πόρτα δεν θα σε βοηθήσει πάρα πολύ, να ξέρεις. Όχι, Μπόνι. Όχι. Αυτό πήγε πολύ καλά. Να σου. Είχαμε. Φίλε, είναι φρικιαστικό, ρε. Ακούω τις καρδιές. Φρέντι Φάσμπερς. Ναι, λογικά Φρέντι Φάσμπερς. Ό,τι πεις. Μετά από αυτό που έγινε, ήρθε η αστυνομία να κάνει μια έρευνα εκεί πέρα. Και πήγαμε πάλι στο Freddy Fazbear's. Closed down το 1980, λέει, καλά. Οπα. Και τώρα θα μπει μέσα αστυνομικός. Κατάλαβα τι θα γίνει. Και μπήκε μέσα. Είσαι μόνος σου, εντάξει, μπήκες μέσα μόνος σου. Καλά θα πάει αυτό πάρα πολύ. Ναι, police. Καλά, εντάξει. This is the police. Ναι. Αυτό δεν θα βοηθήσει πάρα πολύ, να ξέρεις. Δεν είμαι injured, είμαι νεκρός. Βασικά, έχω πεθάνει, με σκοτώσανε. Άμα σε ενδιαφέρει πολύ αυτό. Καλά. Arcade, οκ. Μπαίνει μέσα. Η Μπόνι, αυτό το πράγμα μπροστά σου είναι σατανικό, φύγε αστυνομικέ. Φύγε τρέχοντας από εκεί. Ναι, ρομπότ, σίγουρα. Αυτό είναι σίγουρα ρομπότ, ναι. Τι είδε, κουνήθηκε. Ναι. Οπα. Επιτέλους έβγαλε όπλο. Ναι, αυτό θα γίνει σίγουρα. Το όπλο σου δεν νομίζω βοηθήσει πάρα πολύ, αστυνομικέ. Someone's moved the animatronics and one of them was hidden behind a wall. It's covered in what I believe is blood. Suspect is still in the building. Οκ, καλή ενισχύσεις. Επιτέλους, καλή ενισχύσεις, άντε. Hello, does anyone read me? I know you're back there. Δεν τον απαντάνε καν οι τέτοιο, οι ενισχύσεις του. Ωραία. Μουσική. Καλά πάει αυτό. It's time. Τι είναι αυτό, ρε. Οι μάσκες. Φίλοι, έχω ανατριχιάσει, ρε. Έχω ανατριχιάσει πάρα πολύ. What the hell? Who's there? Show yourself. Ναι. Αυτό δεν βοηθάει πάρα πολύ, μπάτσε.
Οκ. Νομίζω αυτός είναι το επόμενο θύμα των animatronics, να ξέρετε. Come out right now. Quit playing games. Νομίζω αυτός που ψάχνεις έχει πεθάνει, να ξέρεις. Το μόνο που ζει εδώ πέρα ήταν... Ω! Ναι, μπάτσε, πυροβόλα, πυροβόλα! Πυροβόλα! Οι σφαίρες σου... δεν νομίζω ότι κάνουν δουλειά οι σφαίρες σου, να ξέρεις. Οχ. Τρέχει, ωραία. Πήγε κρύψου. Όχι εδώ και εσύ, ρε. Όχι εδώ και εσύ, ρε. Εδώ πέθανε και εδώ ήταν και ο προηγούμενος. Κοίτα πίσω σου. Κοίτα πίσω σου. Ωραία. Αυτό τώρα ποιο είναι? Οχ. Αυτό είναι... δεν είναι αυτός ο Φρέντι. Ο Φρέντι είναι. Κάποιος να σχόλια, δεν θυμάμαι. Δεν φαίνεται σαν Φρέντι. Και ο παλιός Φρέντι είναι, δεν ξέρω. Μήπως είναι ο άνθρωπος που σκότωσε και φοράει απλά τη στολή? Μπορεί. Δεν ξέρω. Οκ, και τώρα? Ωραία. Θες μήπως να πάρεις τα να σου! Να σου χέστηκα πάνω. Του τράβηξε... Να το! Του τράβηξε μπουνιά. Τέτοιος είναι αυτός. Αυτός είναι ο Άφτον, νομίζω, Police investigation. Οκ. Αυτό δεν πήγε καλά. Μετά λοιπόν από το Police investigation έχουμε αυτό εδώ το οποίο είναι το Give Life. Το Give Life... κοπέλα είναι. Είμαστε ξανά εδώ πέρα. Στην Pizza Hut του Freddy Fazbear. Ο Χένρι ποιος είναι τώρα πάλι εσύ? Και εσύ γιατί είσαι εκεί πέρα μέσα μόνη σου? Θα πρέπει να ξέρεις ότι εδώ πέρα μέσα γίνονται κακά πράγματα. Πρέπει να φύγεις από εδώ. Ναι. Τουλάχιστον έχει φώτα. Οπα. Τι κάνει έτσι? Στα προηγούμενα δύο δεν είχε φώτα τουλάχιστον. Θα πρέπει να έχει... Μίλησα γρήγορα, έτσι δεν είναι? Ναι, μίλησα πολύ γρήγορα. Οκ. Τι κάνει έτσι? Η Bonnie εκεί κάτω. Νομίζω ότι την Bonnie. Όλοι εδώ είναι, ρε. Κάτι κακό είδα εκεί πέρα μέσα. Θες να μην κάθεις τη γωνία και να φύγεις τρέχοντας? Θες να φύγεις από εδώ τρέχοντας? Τι κάθεσαι εκεί πέρα? Κοίτα που σε κοιτάει. Δες τα μάτια! Δες τα μάτια! Σηκώθηκαν όλοι! Oh no. Δεν πήγε καλά αυτό. Missing children incident. Οκ. Οκ, έγινε αυτό πριν πολλά χρόνια. Όταν ακόμα λειτουργούσε το Pizza Hut του Freddy Fazbear. Οκ, για να δούμε τώρα που χάθηκε. Οι τουαλέτες, οκ. Ωραία. Αυτός είναι ο αυτόν. The suspect was captured on the security feed wearing one of our old spring-lock suits, luring a lone child away from the main dining hall and towards the safe room. Όπα. Το έχουμε να κάνουμε όντως με ανώμαλο από ό,τι φαίνεται. Οκ. Τον πήρε στις τουαλέτες και από εκεί λέει στο safe room. Οκ. Και τώρα, τι κάνουνε? Παίζουν ξύλο. Τι έγινε εκεί? Δεν κατάλαβα.
Ω! Να δω πάλι αυτός ο περίεργος ανώμαλος. Και τώρα πάνε άλλα δύο παιδάκια. Αυτό δεν πάει καλά. Γιατί πάτε εκεί πέρα? Ακούω φωνές full. Α! Closing hours. Α, τώρα που κλείνει η πιτσαρία, οκ. Ω! Αυτό δεν πάει καλά. Oh no. Οκ. Και να μαντέψεις τα παιδάκια είναι ακόμα εδώ πέρα μέσα κλειδωμένα. Όχι. Ανοίγει η πόρτα. Βγαίνει ο ανώμαλος με τη στολή του αυτόν. Ωχ. Και το χέρι δεν κρατάει. Τι βλέπουμε και το χέρι του. That night once the building was closed. Okay. It wasn't long before the children were reported missing. Okay, άρα αυτός stay. As a local pizzeria, body is not found. Okay. Soon after, customers began to complain about the foul odors come from the much loved animal mask. Τι λες ρε! Κάτι πολύ κακό έκανε αυτός, να ξέρετε. The police were contacted when parents reportedly noticed what appeared to be blood stains and mucus around the eyes and mouths of the mascots. Καταλάβατε τι έκανε, έβαλε τα πτώματα μέσα στη μασκό. Τι λες ρε! Εντάξει. Okay. The missing thing were unfortunately found deceased, stuffed in the animatronic, presumably. Πω, τι λες ρε! These were the photos taken during the investigation. Oh. Okay. Αυτός που έχει φτιάξει αυτά τα FNAF VHS tapes πραγματικά τι σκεφτότανε ρε. Αυτός που έχει κάνει τα VHS tapes πραγματικά τι σκεφτότανε. What? Αντιχριστικό. Ανατριχιαστικό τουλάχιστον. Οκ. Κάσιντι Νιούτον. Ήταν και πολλά, δεν ήταν λίγα. Τι λέει. We believe it was best to have the bodies removed and disposed of by our team in order to not impact business too heavily or make a scene. Mr. William Afton. Κύριε William Afton, εσείς φταίτε για όλα. Productions are to be washed, although these matters will have to wait until next week, which is when they regularly schedule routine. Ναι, γενικά όλοι εσείς είστε ό,τι να είναι ανώμαλοι. Mr. William Afton, αυτός φταίει για όλα, ξέρετε, σίγουρα. Και αυτά τα παιδιά πεθάνανε. Οκ. Έχω κρυπάρει πάρα πολύ. Είναι ένα ψέμα. Τι είναι ένα ψέμα? Οχ. Είναι όλο ένα ψέμα. Α! Ο θάνατος είναι το τέλος. Αυτό δεν... Τι έγινε? Χέλμε. Δεν καταλαβαίνω. Ω. Όπα, Φρέντι. Ωραία. Αντριχίλα. Ρε, τα αυτιά μου ρε. Τώρα τρίχασα. Give life. Οκ. Ήτανε εκπληκτικό. Αυτός που το έκανε ήταν πολύ καλοφτιαγμένο. Νομίζω όμως θα αφήσω εδώ το FNAF VHS Tapes. Άμα σας άρεσε και θέλετε να δούμε και τα υπόλοιπα επεισόδια FNAF VHS Tapes, γιατί είναι πολλά, γράψτε ένα σχόλιο και αφήστε και ένα like. Αλλά για τώρα νομίζω πάω να κάνω κάτι άλλο.